Το θέμα της εισήγησης που θα κάνω είναι ο οικοσοσιαλισμός και σε δύο διαστάσεις, την φιλοσοφική διάσταση και την πολιτική του διάσταση. Όσον αφορά τη φιλοσοφική του διάσταση, θα μπορούσε να πει κανείς ότι ο οικοσοσιαλισμός ως τέτοιος και η οικοσοσιαλιστική φιλοσοφία είναι το αποτέλεσμα της μακράς, δύσκολης πορείας σύμφυσης του μαρξισμού με την οικολογία. Θέλω να πω ότι η πορεία αυτή, η οποία έχει αρχίσει χρονικά να την τοποθετήσω πριν 30 χρόνια περίπου, έτσι, την κερνάμε και χάνουμε και την αίσθηση του χρόνου. Έτσι, δηλαδή, μέσα στο κίνημα, ο κοινωνικός χρόνος είναι διαφορετικός από το βιολογικό, όπως ξέρετε. Οπότε η αίσθηση του βιολογικού χρόνου κάπως σχετικοποιείται. Λοιπόν, θα μπορούσα να πω έτσι περίπου στα 30 χρόνια που έχει αρχίσει αυτή η πορεία συζήτησης του μαρξισμού με την οικολογία, έδωσε σε κάποια φάση τον οικοσοσιαλισμό. Δεν έχει όμως σε θεωρητικό επίπεδο λήξει το ζήτημα. Δεν έχουμε καταλήξει πάνω του. Γενικά οι συζητήσεις είναι ακόμα ενεργές, έτσι, για το πώς θα μπορέσουμε να βγάλουμε ας το πούμε, ένα κοκκινό-πράσινο, μια πράσινη αριστερά, μια κόκκινη οικολογία και στη φιλοσοφική και στην πολιτική της διάσταση. Λοιπόν, ακριβώς γιατί υπάρχουν συγκεκριμένα προβλήματα. Καταρχήν θα αναφερθώ σε αυτά τα προβλήματα και στις οπτικές κάτω από τις οποίες προσεγγίζουμε το ζήτημα της σύμφυσης του μαρξισμού με την οικολογία. Λοιπόν, γιατί είναι δύσκολο το εγχείρημα αυτό θεωρητικά. Είναι δύσκολο θεωρητικά γιατί αφενός η οικολογία δεν είναι ένα ενοποιημένο σύστημα ιδεών, όπως επίσης και ο μαρξισμός δεν είναι κάτι το ενιαίο. Λοιπόν, αν αναφερθούμε στο ζήτημα της οικολογίας, θα μπορούσαμε να διακρίνουμε δύο, πιθανώς δεν έχετε ξανακούσει, δεν ήμουν εδώ, αλλά έτσι στις προηγούμενες, αλλά εντάξει, κάπως συγχωρέστε με τις επαναλήψεις με τους προηγούμενους ομιλητές, αν είμαστε σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, στο ζήτημα της προσέγγισης της οικολογίας, υπάρχουν οικολογικές θεωρίες οι οποίες στηρίζονται στην αλλαγή του ατόμου, έτσι, έχουν μια προσέγγιση ατομική. Εντάξει. Για παράδειγμα, όλοι αυτοί, ας πούμε, ο υγιεινισμός, ας πούμε, έτσι, το οποίο στην οικολογική διάσταση εξαρτάται από εν πολλοίς, έτσι, προσεγγίζεται εν πολλοίς μέσα από την καλή υγεία του ανθρωπίνου σώματος. Έτσι. Είναι η λεγόμενη ρηχή οικολογία. Λοιπόν, ο ανθρωποκεντρισμός είναι μια, ας το πούμε, έκφραση της ανθρωποκεντρικής προσέγγισης, ας πούμε, στην οικολογία. Λοιπόν, είναι μια τέτοια οικολογία, έτσι, μια μορφή της οικολογίας, εντάξει, στηρίζεται, ας πούμε, σε μια λογική που λέει ότι η καλή κατάσταση του ανθρωπίνου σώματος είναι μια προϋπόθεση για μια κοινωνία υγείας, μια κοινωνία με ευγενή αισθήματα απέναντι στη φύση κλπ. Αντίστοιχα, θα μπορούσαμε να αναφερθούμε για μας τους παλιότερους, τότε ήταν της μόδας, αντίστοιχα η οικοσοφία του Σκολιμόφσκι, έτσι, ότι έβαινε σε μια λογική που έλεγε ότι η κρίση στηρίζεται στο ότι έχει επικρατήσει μια φιλοσοφία και μια στάση για τη ζωή, η οποία είναι πακέτο του θετικιστικού τρόπου σκέψης. Επομένως, εάν αλλάξουμε τον φιλοσοφικό τρόπο σκέψης,
Δεν είναι καρτεσιανή η λογική την οποία χρησιμοποιούμε, αλλά η λογική μας πάρει την α διάσταση, τη β διάσταση κτλ. Έτσι πάλι σε τοπικό επίπεδο, δηλαδή να αλλάξουμε τις φιλοσοφικές μας προκείμενες, τότε προφανώς αυτό αποτελεί την προϋπόθεση για να προχωρήσουμε σε κάτι άλλο διαφορετικό. Έτσι, σε μια κοινωνία οικολογική, ευαίσθητη κτλ. Από τις οικολογίες, οι οποίες, οικολογικές θεωρίες, οι οποίες αναπτύσσονται με βάση την αλλαγή του ατόμου, η πιο, ας το πούμε, η πιο γνωστή και η πιο επιτυχημένη είναι η θεωρία της βαθιάς οικολογίας. Όπου πλέον τα πράγματα μπαίνουν σε υπάρχει μια συστηματική προσέγγιση έτσι, του ανθρώπου μέσα σε σχέση με το περιβάλλον, ότι η βαθιά οικολογία ξεφεύγει από αυτή την σχέση, ας πούμε, την ανθρωποκεντρική προσέγγιση, πηγαίνει, ας πούμε, μέσα σε αυτό που λέμε βιοκεντρισμό, εντάξει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, και νομίζω ότι είναι γνωστά, έτσι, δεν μπορούμε να τα συζητήσουμε αργότερα, ας πούμε, τις 8 βασικές θέσεις της βαθιάς οικολογίας, εντάξει, το ζήτημα του βιολογικού εξισωτισμού, ξέρω εγώ, στην κριτική την οποία θα μπορέσουμε να κάνουμε, αν θέλουμε, στο ζήτημα, ξέρω εγώ, ότι αν δεν μειωθεί μια από τις θέσεις, αν δεν μειωθεί ο ανθρώπινος πληθυσμός πάνω στη γη, τότε δεν, εντάξει, δηλαδή κάπου αυτή η βιοκεντρική προσέγγιση της βαθιάς οικολογίας τραβιέται στα άκρα, εντάξει, δίνει κάποιες θέσεις συγκεκριμένες. Εν πάση περιπτώσει, μέσα στο κίνημα το αμερικάνικο το οικολογικό έχει μια φοβερή επιτυχία, αλλά δεν, κατά την άποψή μου, δεν ξεφεύγει και η βαθιά οικολογία μέσα από, έτσι, είναι μια οικολογία ατομικού τύπου. Δηλαδή, δίνει κάποιες θέσεις, τις οποίες 8 θέσεις βασικές, τις οποίες πρέπει να παραστεί το άτομο, έτσι, ο εις καθής, εντάξει, μεμονωμένος άνθρωπος, προκειμένου να αλλάξει τον εαυτό του, έτσι, όχι βέβαια σε μια ανθρωποκεντρική βάση, αλλά σε μια βιοκεντρική, έτσι. Έδωσε κατόπιν η βαθιά οικολογία το οικοκεντρισμό μέσα από τον Warwick Fox, ήταν μεγάλη προσέγγιση, γιατί ακριβώς, μάλλον μια μεγάλη, όχι ακριβώς μεγάλη προσέγγιση, μια νέα προσέγγιση όταν έγινε, έτσι, γιατί στην ουσία μπόρεσε να δει στον οικοκεντρισμό του Warwick Fox αυτό το οποίο γίνεται, είναι ότι δεν είναι μόνο ότι αλλάζει η σχέση του ανθρώπου με τον εαυτό του, με τη φύση, εντάξει, αλλά οι δύο αυτές σχέσεις γίνονται ισότιμες με τη σχέση που έχει και το άτομο με την κοινωνία. Δηλαδή μπαίνει και η κοινωνική διάσταση στα πλαίσια της βαθιάς οικολογίας, έτσι, στην οικοκεντρική της μορφή. Λοιπόν, αλλά όλες οι οικολογίες αυτού του τύπου έχουν πάντα ας πούμε, μια προκείμενη. Το άτομο, έτσι, το μεμονωμένο άτομο, απέναντι σε άλλα άτομα, απέναντι, έτσι, στη φύση, απέναντι στην κοινωνία ως οικόσφαιρα. Λοιπόν, αυτές είναι γενικά, θα μπορούσε να πει κάποιος, έτσι, μια σειρά οικολογικών προσεγγίσεων, οι οποίες ξεκινάνε, ας πούμε, έτσι, σαν reference point, σαν σημείο αναφοράς, είναι το μεμονωμένο άτομο. Από εκεί και πέρα έχουμε μια δεύτερη σειρά οικολογικών θεωριών, έτσι, οι οποίες θεωρητικά είναι γνωστές με το όνομα κοινωνικές οικολογίες, και αναφέρομαι στην κοινωνική οικολογία στην κοινωνική οικολογία του Bookchin, στον οικοφεμινισμό και στην σοσιαλιστική οικολογία, έτσι όπως είχε διαμορφωθεί στην πρώτερη της μορφή. Λοιπόν, η κοινωνική οικολογία του Bookchin μπορεί να σε διάφορα, ας το πούμε, εγχειρίδια αναφέρεται και ως οικοαναρχισμός,
βασίζεται στο εξής. Η κεντρική έννοια είναι η σχέση. Δηλαδή και οι τρεις οικολογίες οι οποίες ανέφερα έχουν το εξής χαρακτηριστικό σε σχέση με την υπόλοιπη ομάδα. Ότι μιλάμε για αλλαγή σχέσεων κοινωνικών, όχι για αλλαγή του χαρακτήρα του ατόμου, της υγείας του, της αντίληψης του για την υγεία, της αντίληψης του για τη φιλοσοφία, της αντίληψης του, της σχέσης του, ας πούμε, με τη φύση. Η κοινωνική οικολογία μιλάει για αλλαγές κοινωνικών σχέσεων. Η οικολογία του Bookchin, ας πούμε, μιλάει για αλλαγή των σχέσεων κυριαρχίας. Ότι υπάρχουν στην κοινωνία μέσα, υπάρχουν κυριαρχούμενοι και κυρίαρχοι. Άρα, αν αλλάξουμε, είναι το domination, εντάξει, που λέμε στα αγγλικά, εντάξει. Άρα, όταν αλλάξουν οι σχέσεις κυριαρχίας μέσα στην κοινωνία, οι σχέσεις κυριαρχίας που επικρατούν στην κοινωνία έχουν άμεση σχέση με το πώς ο άνθρωπος βλέπει τη φύση. Άρα, αν δεν αλλάξει προϋπόθεση για να αλλάξει η σχέση του ανθρώπου με τη φύση, είναι να αλλάξουν οι σχέσεις κυριαρχίας. Να μην υπάρχουν κυρίαρχοι και κυριαρχούμενοι. Στην περίπτωση τώρα του οικοφεμινισμού, η αντίληψη είναι ότι μέσα στην κοινωνία υπάρχει μια πατριαρχική δομή. Η κοινωνία έχει μια πατριαρχική δομή. Έχουμε κυρίαρχες σχέσεις πατριαρχικές. Επομένως, αν δεν αλλάξουν οι πατριαρχικές σχέσεις μέσα στην κοινωνία, οι οποίες αντανακλώνται στη σχέση του ανθρώπου με τη φύση, τότε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, δεν αλλάζει η σχέση του ανθρώπου με τη φύση. Άρα, συνεχίζουμε να αντιμετωπίζουμε τη φύση με τον τρόπο. Και η σοσιαλιστική οικολογία έχει την πεποίθηση ότι οι σχέσεις στην κοινωνία είναι σχέσεις παραγωγικές. Αν οι παραγωγικές σχέσεις συγκεκριμένες με σκοπό το κέρδος, εάν δεν αλλάξουν οι παραγωγικές σχέσεις στην κοινωνία, εάν δεν υπάρχει δηλαδή εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, αν δεν σπάσουμε αυτό, δεν θα σπάσουμε και τη σχέση του ανθρώπου με τη φύση. Θα υπάρχει μια σχέση του ανθρώπου με τη φύση ως σχέση εκμεταλλευτή προς εκμεταλλευόμενο. Λοιπόν, άρα θέλω να πω με αυτό, έχουμε μια γκάμα θεωριών στην οικολογία. Άρα, όταν μιλάμε για τη σχέση της οικολογίας με τον μαρξισμό ή η σχέση της οικολογίας με το τάδε α, β, γ, είναι ας πούμε ένα σχήμα οξύμορο. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε από ποια πλευρά της οικολογίας μιλάμε. Έτσι, δυστυχώς εδώ στην Ελλάδα έχουμε μια αντίληψη ότι η οικολογία συμβαίνει, ας πούμε, μια οικολογική ηθική, στην ευρύτερη της έννοια, μια οικολογική πολιτική, έτσι, και αυτή στην ευρύτερη της έννοια που στην καλύτερη περίπτωση, ας πούμε, θα ήταν οι οικολόγοι εναλλακτικοί της δεκαετίας του 80, έτσι, μια καλή οικολογική πολιτική, αλλά πέραν τούτου, ας πούμε, η θεωρητική συζήτηση μέσα στην ίδια την οικολογία για τα ζητήματα τα θεωρητικά, μέσα σε αυτό το ευρύτερο πλαίσιο που λέγεται οικολογία ως επιστήμη, οικολογία ως θεωρία, οικολογία ως φιλοσοφία, είναι σε ένα επίπεδο έτσι, το οποίο δεν είναι και σε ακαδημαϊκό επίπεδο, είναι σε πάρα πολύ χαμηλό επίπεδο ή δεν συζητάμε έτσι, οικολογία α versus οικολογία β κλπ. Σε αντίθεση με αυτό που θα πω τώρα, ότι όταν πάμε στο μαρξισμό, γιατί λέμε οικολογία και μαρξισμός, έτσι, η σύνθεσή του θα μας οδηγεί στον οικοσοσιαλισμό, μας οδηγεί στον οικοσοσιαλισμό. Στο ζήτημα λοιπόν του μαρξισμού τα πράγματα είναι διαφορετικά. Έτσι. Έχουμε από ενδομαρξιστική θεωρητική συζήτηση, έτσι, είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο εδώ στην Ελλάδα, θα μπορούσα να πω, έτσι, και με, όχι μόνο στο επίπεδο των πανεπιστημίων και πολιτικά και πάρα πολύ προχωρημένοι. Λοιπόν, να πω το εξής τώρα, ότι σε φιλοσοφικό επίπεδο, έτσι δεν θα μιλήσω για το πολιτικό επίπεδο του μαρξισμού, έτσι πώς εκφράζεται ο μαρξισμός σε πολιτικό επίπεδο, μιλήσω σε φιλοσοφικό. Λοιπόν, σε φιλοσοφικό επίπεδο υπάρχουν δύο τουλάχιστον μεγάλα ρεύματα μέσα στον μαρξισμό. Έτσι. Υπάρχει μια κλασική παράδοση και υπάρχει αυτό που λέγεται δυτικός μαρξισμός. Η κλασική παράδοση
ξεκινάει με τους μαρξιστές της Δευτέρας Διεθνούς, Κάουσκι, Μέρινγκ, Πλεχάνοφ, συνεχίζεται με τους κλασικούς μαρξιστές της Τρίτης Διεθνούς, Λένιν, Μπουχάριν, Πρεομπατζένσκι, Τρότσκι, και σταματάει τη δεκαετία του 40. Δεκαετία του 40 γιατί, μάλλον το 1940. Γιατί το 1940 ο Στάλιν εκτελεί και τον τελευταίο επιζώντα της Κεντρικής Επιτροπής του Πολσεβικικού Κόμματος. Είναι η δολοφονία του Τρότσκι στο Μεξικό. Η δολοφονία του Τρότσκι στο Μεξικό το 1940 σηματοδοτεί το τέλος της πρώτης φάσης της κλασικής παράδοσης του μαρξισμού. Από εκεί και πέρα, η κλασική παράδοση του μαρξισμού αναπτύσσεται ως δόγμα σταλινικού τύπου. Τον τόνο δίνουν τα ζητήματα λενινισμού του Στάλιν, ο σοβιετικός μαρξισμός της Ακαδημίας των Επιστημών. Στην ουσία δεν έχουμε μία παραγωγή όπως είχαμε μέχρι το 1940. Αντίθετα, αναπτύσσεται αυτό που λέμε δυτικός μαρξισμός. Η γέννηση του δυτικού μαρξισμού, αυτό που σηματοδοτεί τη γέννηση του δυτικού μαρξισμού είναι το έργο του Λούκατς, Ιστορία και Ταξική Συνείδηση, το 1923. Είναι η διαφοροποίηση που γίνεται σε σχέση με την... Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση, μια μεγάλη διαφοροποίηση που γίνεται σε σχέση με την πρωτοκαθεδρία του υλισμού ή της διαλεκτικής, λίγο πολύ, έτσι, και την στάση απέναντι στις φυσικές επιστήμες. Στο ρεύμα του δυτικού μαρξισμού, που ξεκινάει με το έργο του Λούκατς, όπως είπα, και του Καρλ Πόρς, ο Λένιν σαν φιλόσοφο, φιλοσοφία, εντάξει, συνεχίζει με τον Γκράμψη, το Ινστιτούτο της Φραγκφούρτης, αργότερα το πρώην Ινστιτούτο, το μετέπειτα Ινστιτούτο όταν πλέον γυρνάνε από την αυτοεξορία στην Αμερική και ξαναγυρνάνε στην Φραγκφούρτη και αρχίζουν πλέον και βγαίνουν έργα όπως μονοδιάστατος άνθρωπος της δεκαετίας του 60 κλπ. Και βλέπουμε, ας πούμε, δύο, έτσι, αυτό ακριβώς που λέω, τη στάση απέναντι στις φυσικές επιστήμες και στην τεχνολογία. Δηλαδή, το ρεύμα του δυτικού μαρξισμού αναπτύσσεται ως κριτική απέναντι στην τεχνολογία, απέναντι στις φυσικές επιστήμες, ενώ το ρεύμα της κλασικής παράδοσης αναπτύχθηκε στη βάση της επιστημονικότητας του μαρξισμού. Και ότι, εν πάση περιπτώσει, ο μαρξισμός είναι μια θεωρία που καθοδηγείται εν πολλής από τα επιτεύγματα των φυσικών επιστήμων. Όχι μόνο τα εξηγεί, αλλά τα ενσωματώνει. Ο Πέρι Άντερσον, στο βιβλίο του που λέγεται «Δυτικός μαρξισμός έχει μεταφραστεί στα ελληνικά», στα αγγλικά το πρωτότυπο είναι «Considerations on Western Marxism», δηλαδή θεωρήσεις πάνω στο δυτικό μαρξισμό, έχει ένα κεφάλαιο στο τέλος, το οποίο λέει το εξής, ότι ο δυτικός μαρξισμός, αυτό, είναι αποτέλεσμα της ήττας της Επανάστασης στην Ευρώπη. Δηλαδή, αποτέλεσμα της ήττας της Γερμανικής Επανάστασης, με την εκτέλεση της Λούξεμβουργκ και του Λίπνε, αποτέλεσμα της ήττας της Ουγγρικής Επανάστασης, έτσι, όταν γίνανε τα εργατικά συμβούλια στην Βουδαπέστη, αποτέλεσμα της ήττας με τα εργατικά συμβούλια του Τωρίνου του Γκράμψη. Άρα, ο δυτικός μαρξισμός είναι ένα προϊόν ήττας. Έτσι. Τώρα πρόσφατα, πριν από μερικά χρόνια, 1-2 χρόνια, κυκλοφόρησε το βιβλίο «Διαλεκτική της ήττας» του Ράσελ Τζάκοβι. Υπάρχει μια προσέγγιση του αυτού του ρεύματος που λέγεται δυτικός μαρξισμός, έτσι, από την πλευρά αυτή, έτσι, ότι ενσωματώνουμε και βιώνουμε την ήττα και προσπαθούμε να κάνουμε και ένα βήμα μετά. Λοιπόν, λέει λοιπόν ο Πέρι Άντερσον στο επιμήθυνος, αν επιτρέψτε μου, στο τέλος, ότι υπάρχει όμως
η αναβίωση του μαρξισμού. Και η αναβίωση του μαρξισμού γίνεται ξανά στην Ευρώπη. Και η αναβίωση του μαρξισμού γίνεται ξανά στην Ευρώπη μέσα από με το Μάη του 1968. Δηλαδή η επόμενη μεγάλη επαναστατική άνοδος των κινημάτων και της εμφάνισης ξανά της εργατικής τάξης στο προσκήνιο γίνεται μετά το Μάη του 1968. Και κάθε κοινωνική επανάσταση τέτοιου είδους που η εργατική τάξη εμφανίζεται ξανά στο προσκήνιο δίνει και μια καινούργια όθηση και ανανέωση στη θεωρία. Και ακριβώς μετά το Μάη έχουμε αυτό που λέμε την αναβίωση. Αναβίωση της κλασικής παράδοσης του μαρξισμού. Ξαφνικά έτσι, εμφανίζεται μια νέα θεωρητική παράδοση στα χνάρια του κλασικού μαρξισμού, έτσι, αλλά ταυτόχρονα και σε μια δημιουργική ένταση μαζί του. Έτσι. Και λέει ο Περιάδης ότι ναι, αυτή η παράδοση που ξαναγεννάται μετά το Μάη του 1968 και δίνει τον τόνο στην άψη του μαρξισμού στην Ευρώπη, δείχνει άλλο το ρεύμα Deutscher, Ισακ Deutscher, Ρωμάν Ροσντόλσκι, Ερνέστ Μαντέλ. Λοιπόν, αυτή είναι, έτσι λέει, το ρεύμα αυτό, μετά το Μάη, τη δεκαετία του 70, δίνει τον τόνο της θεωρητικής ανάπτυξης και της μεγάλης θεωρητικής παραγωγής του μαρξισμού την περίοδο μετά το Μάη. Λοιπόν, αυτό περιγράφω το θεωρητικό τοπίο της οικολογίας και το θεωρητικό τοπίο του μαρξισμού, χωρίς να θέλω να κάνω οποιασδήποτε αντιστοιχίσεις σε πολιτικό επίπεδο, ούτε από τη μία περίπτωση ούτε από την άλλη. Αλλά είναι σημαντικό το να κάνουμε μια χαρτογράφηση του τοπίου από την μία πλευρά και του τοπίου από την άλλη. Έτσι ώστε θέλω να δείξω δηλαδή με αυτές τις χαρτογραφίες το εξής, ότι όταν μιλάμε για σχέση μαρξισμού και οικολογίας, δεν είναι κάτι το αβασάνιστο, ούτε είναι κάτι το εύκολο. Θα πρέπει να ξέρουμε τη χαρτογράφηση του Α' και τη χαρτογράφηση του Β' και να δούμε από ποια πλευρά θα ξεκινήσουμε τη σύνθεση από την πλευρά, έτσι, όταν μιλάμε από την οικολογική πλευρά και από την πλευρά θα ξεκινήσουμε να μιλάμε από την πλευρά του μαρξισμού. Εν πάση περιπτώσει, τρεις θεωρητικές παρακαταθήκες μας έχει αφήσει αυτή η συζήτηση μεταξύ μαρξισμού και οικολογίας, στο πλαίσιο δηλαδή του ορισμού αυτού του ρεύματος του οικοσοσιαλισμού. Η μία θεωρητική παρακαταθήκη έτσι, είναι η παράδοση του James O'Connor. Ο James O'Connor είναι ο γνωστός εκδότης του περιοδικού Κοινωνία Φύσης Σοσιαλισμός, ο οποίος ξεκινάει από την πλευρά του μαρξισμού, δηλαδή ήταν ένας πολύ γνωστός μαρξιστής θεωρητικός ο James O'Connor, και λέγεται το εξής. Φέρνει μέσα στη συζήτηση, από την πλευρά του μαρξισμού, φέρνει μέσα στη συζήτηση τη ζήτηση του Καρλ Πολάνη. Ο Καρλ Πολάνη είναι ένας θεωρητικός οικονομολόγος, ο οποίος έζησε περίπου την ίδια εποχή με τον Μάρξ, ανέλησε τον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής, αλλά ταυτόχρονα μέσα στην ανάλυση του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής έβαλε και επιπλέον μία παράμετρο. Έβαλε μία παράμετρο ποιοτική. Εντάξει. Και είπε το εξής, ότι η διαδικασία των κρίσεων στον καπιταλισμό δεν είναι μόνο η αντίθεση μεταξύ παραγωγικών σχέσεων και παραγωγικών δυνάμεων, αυτό το σχήμα το κλασικό έχουμε εμείς έτσι με στη ζωή μας, έτσι στην λογική μας, έτσι ως μαρξιστές, ξέρω εγώ, και από εμάς, ότι η κρίση δεν είναι τίποτα άλλο, αλλά είναι μια διαδικασία έντασης ανάμεσα, αναντιστοιχεία ανάμεσα στην άπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων έτσι, και των παραγωγικών σχέσεων. Και έρχεται ο O'Connor και βάζει μέσα, ας πούμε, έτσι, από τον θεωρητικοποιώντας και ενσωματώντας την προβληματική του Πολάνη, ότι υπάρχει μια άλλη, η δεύτερη αντίφαση, η λεγόμενη δεύτερη αντίφαση του καπιταλισμού. Η δεύτερη αντίφαση του καπιταλισμού είναι η αντίθεση ανάμεσα στις συνθήκες παραγωγής και στις δυνάμεις παραγωγής. Δηλαδή, έτσι θα μας έρχεται λίγο στο μυαλό τώρα η όλη ιστορία με την αποανάπτυξη που γίνεται τώρα, έτσι, τους θεωρητικούς της αποανάπτυξης. Δηλαδή, λέει λίγο πολύ ότι δεν μπορούμε να μιλήσουμε επαόριστον, έτσι, στο διηνεκές να μιλάμε για ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων. Έτσι. Ανάπτυξη, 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 ανάπτυξη.
Έτσι, σε κάποια στιγμή η ανάπτυξη θα έρθει σε σύγκρουση με τις συνθήκες παραγωγής. Έτσι. Δηλαδή το ποιοτικό στοιχείο. Κάτω από ποιες συνθήκες αναπτύσσονται οι παραγωγικές δυνάμεις. Εντάξει. Λοιπόν, αυτή η θεωρία της δεύτερης αντίφασης του καπιταλισμού, του James O'Connor, είναι εκεί, έτσι, ακριβώς όταν μπει το ζήτημα των συνθηκών παραγωγής, μπαίνει το οικολογικό στοιχείο μέσα. Έτσι, μπαίνει όλος ο προβληματισμός της οικολογίας, μέσα από αυτή την προβληματική της δεύτερης αντίφασης του καπιταλισμού. Εντάξει. Η δεύτερη θεώρηση, έτσι, μια προσπάθεια, ας το πούμε, για σύνθεση, είναι η προσπάθεια που έγινε από τον Μάικλ Λόου, Μισελ Λεβί, εντάξει, και τον James Covell, όταν βγήκε το οικοσοσιαλιστικό μανιφέστο, είναι η πολιτική έκδοση, αλλά η θεωρητική συζήτηση η οποία είχε προηγηθεί, είχε να κάνει με μια αναγωγή της οικολογικής προβληματικής στους πρώιμους στοχαστές της σχολής της Φραγκφούρτης και ιδιαίτερα στον Μπέντζαμιν. Το Μπέντζαμιν, εντάξει, χαρτάτε τώρα το γερμανο-αγγλικό μας. Εντάξει. Δηλαδή, ο Μπέντζαμιν σε κάποια φάση έχει γράψει ένα βιβλίο, Μονόδρομος λέγεται, που κάνει κριτική στην ανάπτυξη του καπιταλισμού και του τρόπου, ας πούμε, τον οποίο αναπτύχθηκε ο καπιταλισμός. Βέβαια, έτσι, προφανώς η σχολή της Φραγκφούρτης, επειδή αναπτύσσει αυτή την κριτική άποψη απέναντι στις παραγωγικές σχέσεις, ας πούμε, πάνω στη τεχνολογία, γίνεται, ενδείκνυται για να θεμελιώσει μια οικολογική προβληματική πάνω στην κριτική θεωρία της σχολής της Φραγκφούρτης. Ακριβώς γιατί είναι μια κριτική στην υπάρχουσα κοινωνία με τις παραγωγικές της δομές. Εντάξει, είναι μια κριτική απέναντι στη θεοποίηση της τεχνολογικής ανάπτυξης κλπ. Εντάξει, άρα το συγκεκριμένο ο Μάικλ Λόι κάνει, ας πούμε, αυτή την θεμελίωση της σύμφυσης των δύο πάνω στο ζήτημα των πρώιμων σχολιαστών της σχολής της Φραγκφούρτης και το πάει βέβαια και ένα βήμα πιο πίσω, όταν ανιχνεύει ρίζες κριτικής του καπιταλισμού και τον τρόπο παραγωγής του καπιταλισμού στο ρομαντικό κίνημα στα τέλη του 19ου αιώνα. Αναφέρει δηλαδή συγκεκριμένα, λέει, μα δεν είναι μόνο το ζήτημα του να δούμε, λέει, θεωρητικά μέσα στη θεωρία, στη φιλοσοφία, το πώς αναπτύσσεται η οικολογική κριτική. Ας πάμε στη λογοτεχνία, στη ρομαντική λογοτεχνία. Ας πάμε στα έργα του Dickens. Πάμε στα έργα του Dickens, μεγάλες προσδοκίες. Το πώς περιγράφει ο Dickens, έτσι, την κατάσταση του Λονδίνου με την ομίχλη, το smog, έτσι, στα αγγλικά, έτσι. Το τι γίνονταν, κάτω ποιες συνθήκες φτώχειας, μεγαλώνουν τα παιδιά, ας πούμε, και λοιπά και όλα. Λοιπόν, άρα, ας πούμε, υπάρχει μια οικολογική κριτική μέσα και στο ίδιο το ρομαντικό κίνημα. Λοιπόν, και τρίτον, αρχίζω να μαζεύω, υπάρχει η προβληματική του Τζον Μπέλαμι Φώστερ. Τζον Μπέλαμι Φώστερ κυκλοφορεί ένα βιβλίο του «Καπιταλισμός και Οικολογία», νομίζω, έτσι από το Μετέχνιο. Βεβαίως, το καλύτερο του βιβλίο για μένα είναι η οικολογία του Μάρξ, Marx's Ecology. Έτσι, μια ιστορία πάνω, έτσι, μια πραγματεία πάνω στον υλισμό. Εντάξει, λέει, πάνω στο σύγχρονο υλισμό. Λοιπόν, ο Τζον Μπέλαμι Φώστερ, έτσι για να το βάλω πάλι σε σχέση με αυτά τα οποία είπα προηγουμένως, κάνει μια επιστροφή στο κλασικό μαρξισμό, στη κλασική παράδοση του μαρξισμού. Και λέει το εξής, ότι η κλασική του μαρξισμού, εάν διαβάσουμε τους κλασικούς του μαρξισμού, θα δούμε μια φοβερή οικολογική προβληματική. Δηλαδή δεν θα μιλάμε για σύμφυση του μαρξισμού και της οικολογίας,
Έτσι, δηλαδή από θεωρητική πλευρά, ότι θα πρέπει να πάρουμε τα σημεία από εδώ και τα σημεία από εκεί, οι κλασικοί του μαρξισμού μας εισάγουν στην οικολογική προβληματική. Και μιλάει, δηλαδή, κάποιοι παίρνουν αν πάρουμε το κεφάλαιο του Μάρξ, έτσι, μιλάει για την αγροοικονομία του Φον Λίμπεκ, ότι στην ουσία είναι για τον μεταβολισμό του εδάφους, έτσι, για την πώς, ας το πούμε, γίνονταν, τι γινόταν το καιρό της αποικιοκρατίας, έτσι, παίρνουν ολόκληρα φορτία από λιπάσματα, τα φυσικά λιπάσματα, από τις αποικίες και τα μεταφέραν, ας πούμε, στην Αγγλία. Αποτέλεσμα ότι έτσι, δεν υπήρχαν βιομηχανίες λιπασμάτων, έτσι, ήταν περιτώματα από γκουάνο και από άλλα τα οποία ήταν πολύ εμπλουτισμένα, ας πούμε, σε διάφορα φυσικά συστατικά και λοιπόν, αυτό ακριβώς ήταν η αποψήλωση, ας πούμε, των αποικιών από παραγωγικούς πόρους, εντάξει, και η μεταφορά αυτών των πόρων, ας πούμε, στο κέντρο, ιδιαίτερα στην Αγγλία. Λοιπόν, αυτό το σχήμα, το οποίο το εξηγεί ο Μάρξ ακριβώς στο κεφάλαιο και είναι του Φον Λίμπεκ και αγροχημία, έτσι, ότι πρώτα λέει ξεκινάει στο πρώτο κεφάλαιο του Μάρξ, βλέπουμε, λέει, την αγροχημία του Φον Λίμπεκ και πώς ο Μάρξ κάνει τις αναφορές του στο ακριβώς, ας πούμε, στη μία, και όταν θέλει να μιλήσει για παραγωγή υπεραξίας, ξεκινάει, ας πούμε, από ένα οικολογικό πρόβλημα το οποίο διαμορφώθηκε εκείνη την περίοδο. Έτσι, τη μεταφορά φυσικών πόρων καλλιέργειας, έτσι, από τις αποικίες, ας πούμε, στο κέντρο. Πάει μετά, έτσι, και κάνει επίσκεψη στον Έγγελς. Κάνει επίσκεψη στον Έγγελς. Λέει, μα ο πρώτος, ο οποίος γράφει για τη σχέση του ανθρώπου με τη φύση, μέσα από το αντιτήρι, μέσα από τη διαλεκτική της φύσης, είναι ο Έγγελς. Εντάξει. Και όχι μόνο αυτό, εντάξει, επειδή γράφω ένα άρθρο πρόσφατα, γράφω τώρα, εντάξει, για τον Έγγελς, ξεκινάμε για τον Έγγελς. Ωραία. Ο Έγγελς έχει γράψει το φοβερό έργο για το ζήτημα της κατάστασης εργατικής τάξης στην Αγγλία. Έτσι, παρουσιάζει τις οικολογικές, περιβαλλοντικές συνθήκες μιας πόλης του 19ου αιώνα, η οποία αναπτύχθηκε κάτω από την πίεση της βιομηχανίας, το πώς την κατάσταση των σπιτιών που ζούσαν, αν μπορούμε να μιλήσουμε για σπίτια που ζούσαν εργαζόμενοι την ώρα, τις επιδημίες, τις συνθήκες που επικρατούσαν στον χώρο εργασίας, την κατάσταση υγείας και ακόμα σε μεγαλύτερο επίπεδο το ζήτημα της πολεοδομικής συγκρότησης με βάση τον ταξικό διαχωρισμό μέσα στο Μάντσεστερ το ίδιο. Και ακόμα ο Έγγελς συνεχίζει και γράφει, έτσι, το μεγάλο του έργο περί κατοικίας. Δεν είναι πολύ γνωστό, έτσι, on the housing question, έτσι, για το ζήτημα της κατοικίας. Περνάει, μετά πάει στο έργο του Μπουχάρη. Ο Μπουχάρη, στον ιστορικό ελισμό, τόσο πολύ κατακριμένο έργο, έτσι, έχει κατακριθεί ο ιστορικός ελισμός του Μπουχάρη, όπως έτσι, και διάφορα άλλα, μιλάει για τη συγκρότηση της κοινωνίας, για τη βιόσφαιρα, για τους φυσικούς πόρους και την εξάρτηση των φυσικών πόρων. Και πολλά άλλα. Και λέει λοιπόν ο Μπέρναρντ Φώστερ, έτσι, και θα σας πω, λέει, και το τελευταίο. Εντάξει. Κάνω, λέει, τελευταία αναφορά. Το διδακτορικό του Μάρξ, εντάξει, το διδακτορικό του Μάρξ είναι η διαφορά της Δημοκρίτειας και της επικούριας φυσικής φιλοσοφίας. Ο Μάρξ διαμορφώνεται ως φιλόσοφος της φύσης, δεν διαμορφώνεται ως οικονομολόγος. Εντάξει, υπάρχει ένας προβληματισμός, τι πήρε ο Μάρξ από τον Κέγκελ, τι πήρε ο Μάρξ από τον Γκαντ, τι πήρε ο Μάρξ από τον ένα, τι πήρε από τον άλλο. Μα το διδακτορικό του Μάρξ ήταν πάνω στη φυσική φιλοσοφία. Ο Μάρξ ο ίδιος είναι ένας φυσικός φιλόσοφος. Εντάσσεται δηλαδή στη μεγάλη
παρέα των φυσικών φιλοσόφων, έτσι, που ξεκινούν με αυτό το προβληματισμό της σχέσης του ανθρώπου με τη φύση. Λοιπόν, νομίζω, αν θέλετε, έτσι, μπορούμε να κάνουμε μία συζήτηση. Είναι αυτές οι τρεις προοπτικές, έτσι, που γονιμοποιούν έντονα μία θεωρητική συζήτηση, εντάξει, για το ζήτημα, πέλαμε πώς θα βάζει μέσα από το ζήτημα του νέου ιησμού, ο οποίος προκύπτει μέσα από τον οικολογικό προβληματισμό. Υπάρχει ολόκληρο κεφάλαιο, έτσι, όχι ιστορικός συνηθισμός, όχι διαλεκτικός συνηθισμός, ο νέος οικολογικός συνηθισμός. Έτσι, τον οποίο τον περιγράφει, α, β, εντάξει. Θέλω να πω ότι η συζήτηση είναι σε θεωρητικό επίπεδο, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Και προφανώς γονιμοποιείται μέσα από καινούργιες εμπειρίες, από συζητήσεις και αντιπαραθέσεις. Εγώ θέλω να βάλω και μία διάσταση και στο όλο θέμα και θα κλείσω γιατί ήδη είμαι στα 30 μου λεπτά και πάλι. Λοιπόν, ένα ζήτημα το οποίο, πέραν δηλαδή από τη θεωρητική συζήτηση, είναι το ζήτημα των κοινωνικών κινημάτων. Θα πρέπει να βάλω μέσα στον προβληματισμό. Λοιπόν, όταν μιλάμε για κοινωνικά και οικολογικά κινήματα, εντάξει, συνήθως, έτσι, στην καλύτερη περίπτωση μιλάμε για κινήματα ανακύκλωσης, εναλλακτικούς τρόπους καλλιέργειας, κινήματα βιοκαλλιεργητών, κινήματα προστασίας του περιβάλλοντος, της πόλης κλπ. Η όλη συζήτηση περί κοινωνικών κινημάτων στο ζήτημα της οικολογίας, έτσι, από την πλευρά της οικολογίας, κινείται σε αυτό το επίπεδο. Δεν είδα, τουλάχιστον έτσι, στα θεωρητικά γραπτά που κοιτάζω, έτσι, ότι, εν πάση περιπτώσει, το μεγάλο αντιπυρηνικό κίνημα, το κίνημα ενάντια στα πυρηνικά, το ειρηνιστικό κίνημα, έτσι, υπήρχε πορείες ειρήνης εδώ που γίνονταν. Έτσι, εγώ, ας πούμε, τις δεκαετίες μου, τις φοιτητικές, τις πέρασα στην Αγγλία. Έγινα μάρτυρας, ας το πούμε, το CND, καμπάνια για τον πυρηνικό αφοπλισμό με εκατοντάδες χιλιάδες διαδηλωτές. Οι καμπάνιες ενάντια στην εγκατάσταση των πυρηνικών εργοστασίων και τα πυρηνικά ατυχήματα τα οποία είχαμε το 3 Mile Island εκείνη την περίοδο και το τι έγινε, το Harrisburg, ας πούμε, το πυρηνικός αντιδραστήρας που έσκασε στην Αγγλία, αυτά πριν το Τσέρνομπιλ. Τώρα τα λέω για τους νεότερους. Έτσι, πριν το Τσέρνομπιλ, είχαμε το 3 Mile Island, είχαμε το Harrisburg στην Αγγλία και τις αντιδράσεις που έγιναν. Στην καμπάνια απέναντι στους πυράβλους Μπέρσιν και Κρούζ. Δηλαδή αυτά, συν το μεγάλο ζήτημα, έτσι να θυμίσω δεν βλέπω πολλούς να είμαστε συνομιλικοί εδώ, μάλλον μεγαλύτερους στιγμές. Λοιπόν, το ζήτημα των κινητοποιήσεων απέναντι στα μεγάλα αεροδρόμια. Δηλαδή, όταν χτιζόταν το αεροδρόμιο της Φραγκφούρτης, το λέω τώρα από τους νεότερους, οι κινητοποιήσεις οι οποίες έγιναν ήταν τεράστιες. Έτσι. Όταν χτιζόταν δηλαδή ήταν μια περίοδος της δεκαετίας του 60 που χτίστηκαν τεράστια αεροδρόμια, έτσι, στην Ευρώπη, στην Άπο Ανατολή κτλ. Οι κινητοποιήσεις που έγιναν, και έγιναν ας πούμε τη δεκαετία του 60, για το Τόκιο, το Ναρίτα, όταν χτίστηκε, υπάρχουν φιλμ ολόκληρα, ας πούμε έτσι, για το ντοκιμαντέρ. Λοιπόν, αυτά. Έτσι. Γιατί θα μπορώ να μιλάω, ας πούμε, έτσι, προτού ξεκινήσει η συζήτηση θεωρητική. Προϋπάρχει δηλαδή κατά την άποψη δική μου. Έτσι. Και στο σχήμα που έχω στο μυαλό μου. Μια κινηματική λογική, όπου έχουμε τους αγωνιστές της αριστεράς, της τότε, έτσι, να προτάσουν ζητήματα οικολογικού τύπου. Δηλαδή το ζήτημα δεν χτίζω αεροδρόμιο, δεν ήταν μια εργατική απεργία, έτσι, για να σκεφτούμε κλασικούς όρους. Το ζήτημα του αεροδρομίου της Φραγκφούρτης, στο οποίο το ξεκίνησε έτσι και Ναρίτα, στο Τόκιο, το ζήτημα των αεροδρομίων τη δεκαετία του 60 δεν ήταν
ένα ζήτημα το οποίο ενέπιπτε μέσα στην κλασική λογική των ετοιμάτων της αριστεράς, ότι κάνουμε μια εργατική απεργία ή κάνουμε. Έτσι. Ήταν το. Και ακόμα και τώρα. Έτσι. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, πάμε καμιά φορά στην Γαλλία, έχουμε μια συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της ΝΑΤ, πάμε στην ΝΑΤ και εκεί στην ΝΑΤ γίνεται χαμός, υπάρχει κίνημα εναντίον του αεροδρομίου. Γιατί τη επέκταση του αεροδρομίου. Και εντάξει, τώρα τα πράγματα είναι η αριστερά μαζί με τους οικολόγους σε κινηματικό επίπεδο. Έτσι. Δεν το σχηματοποιώ πολιτικά ακόμα. Εντάξει. Λοιπόν, εκεί την περίοδο όμως που το οικολογικό κίνημα δεν είναι έκφραση, ήταν η αριστερά που έδωσε τις οικολογικές μάχες. Άρα θεωρώ ότι η αριστερά σε κινηματικό επίπεδο είχε οικολογικοποιηθεί πολύ περισσότερο πριν αρχίσει η θεωρητική συζήτηση για τη σύγκριση της οικολογίας με τον μαρξισμό, και αυτό δεν είναι μια παράδοση την οποία θα πρέπει να λάβουμε στη συζήτηση, έτσι, να λάβουμε υπόψη στη συζήτηση. Εντάξει. Να μην πω, ας πούμε, έτσι, και να θυμίσω και τους λίγο σχεδόν συνομιλικούς ή βάση περιπτώσει, τι έγινε στο Πολυτεχνείο. Θυμάσαι την ιστορία με τα Μέγαρα. Όταν έτσι, με τους αγρότες των Μεγάρων που ήταν να χτίσει ο Λάτσης, έτσι, έκτιζε ο Λάτσης τότε τα εργοστάσια στα Μέγαρα. Ναι, ναι. Έτσι. Δηλαδή θέλω να πω ότι η οικολογικοποίηση της αριστεράς, και εγώ δεν είμαι, εντάξει, ξέρω εγώ, εντάξει, θεωρώ τον εαυτό μου τιμικός σοσιαλιστής, αλλά ξεκινάω από μια μαρξιστική βάση. Είμαι μαρξιστής πάνω απ' όλα. Και συγκεκριμένου τύπου μαρξιστής. Λοιπόν, αλλά θεωρώ ότι δεν ξεκινάει μία συζήτηση, αγαπητοί συντρόφισσες, συνάδελφοι, δεν ξεκινάει η συζήτηση από το μηδέν. Δηλαδή για την σχέση μαρξισμού και οικολογίας. Θα πρέπει, υπάρχει μία παράδοση κινηματική την οποία πρέπει να λάβουμε υπόψη. Αυτά, και ανοιχτό σε συζήτηση. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ.